Κλείσε, παιδί μου, την πόρτα. Μπες μέσα. Πήγαινε να γράψεις το... Ισμήνη. Πού πήγε η μάνα μας? Έφυγε. Της είχα πει ότι θα παίρναγα σήμερα. Έφυγε ταξίδι. Πέρασε μέσα. Της είπα πως θα ερχόμουν σήμερα. Παίρνω. Πήγαινε κάτω στη θεία Καλλιόπη και πες της να σου δώσει το κρατητήρι. Μα θέλω να τελειώσω το... Μετά, παιδί μου, και το πιάζομαι. Πήγαινε. Να πάρω το... Ύστερα. Τον έδιωξα. Να καθίσουμε λίγο ήσυχα. Θες καφέ? Το φτιάχνω καλά τώρα. Έμαθα. Όχι όπως παλιά. Κάθισε. Ο μεγάλος είναι στα αγγλικά και ο Κοσμάς θα αργήσει να έρθει. Κάθισε να πιούμε μαζί έναν καφέ. Θα μου έκανε μεγάλη χαρά. Ευχαριστώ. Βιάζομαι. Ήρθα να πω κάτι στη μάνα. Και από δουλειά? Όχι, δεν είναι σωστό. Δεν πρέπει. Δεν κάνει. Δεν είναι σωστό. Σου πάει. Ευχαριστώ. Κάπνισε αν θες, δεν με πειράζει. Ο Κοσμάς καπνίζει συνέχεια. Το Φλεβάρι. Τηλεφώνησε όποτε θες. Και εσύ. Τον αριθμό τον έχει η μάνα. Πες της πώς πέρασα. Μόνο από εκείνη. Μόνο από τη χάρη της περιμένω πια.